Είμαι ο Πάνος, είμαι 22 ετών, είμαι από την Αλβανία. Ο πατέρας μου είναι από Βλόρ και η μητέρα μου είναι από Περμέτ. Εγώ γεννήθηκα εδώ, εξαρχαιώτης, πολλά χρόνια. Απόφοιτος τμήματος γεωγραφίας και περιμένω τώρα να δω κάποια νέα το μεταπτυχιακό, όλα αυτά. Με λένε Συντορέλα Χαμίτη και είμαι 27 ετών. Είμαι και εγώ μεταναστευτικής καταγωγής, είμαι από την Αλβανία και έχω μεγαλώσει στην Ελλάδα. Έχω τελειώσει το Τμήμα Πολιτικής Επιστήμης και Ιστορίας του Πάντιο. Έχω κάνει ένα μεταπτυχιακό στην Ευρωπαϊκή Διακυβέρνηση και την Πολιτική και τώρα είμαι υποψήφια διδάκτορ και ασχολούμαι ερευνητικά με τη μετανάστευση. Είμαι η Ντορίνα, είμαι 24 ετών. Έχω γεννηθεί στην Αλβανία. Σπουδάζω εδώ στην Αθήνα, δεν έχω τελειώσει ακόμα. Ιατρική. Ονομάζομαι Ενρίκη Σεμπέλη, είμαι 32 ετών. Είμαι μετανάστης δεύτερης γενιάς από την Αλβανία. Πολιτικός επιστήμονας και από σπουδές και κάποιες φορές και από επάγγελμα. Ήρθα στην Ελλάδα με το πρώτο κύμα μεταναστών, ήρθαν οι γονείς μου, οπότε φέραν και εμένα με την αδερφή μου. Έχω μεγαλώσει στον Πειραιά, τα περισσότερα χρόνια, αν όχι όλα, της ζωής μου εδώ πέρα στην Ελλάδα. Με λένε Βανέσα, έχω γεννηθεί στην Αθήνα, είμαι 30 χρόνων φέτος και τα τελευταία 7 χρόνια μένω στο Λονδίνο, όπου πήγα για μεταπτυχιακές σπουδές σε καλλιτεχνική επιμέλεια και τώρα ασχολούμαι με καλλιτεχνική επιμέλεια, αλλά και με επικοινωνίες σε διάφορους καλλιτεχνικούς οργανισμούς, και γενικά με φιλανθρωπικούς οργανισμούς, ας πούμε. Στην αρχή, ρε παιδί μου, ήταν το πρώτο κύμα, οπότε είχε πολλά άτομα που ήταν από την Αλβανία. Δηλαδή, στο δημοτικό ήμασταν οριακά 50-50. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να ήμασταν τότε γύρω στα 16 άτομα. Οι μισοί ήμασταν από την Αλβανία. Μετέπειτα στο Λύκειο, ρε παιδί μου, και στο γυμνάσιο, ουσιαστικά ήμουν μόνος μου, επιτοπλίστων. Και μετέπειτα, εντάξει, ήρθαν και κάποια άλλα παιδιά. Λόγω του ότι το γυμνάσιο και το Λύκειο ήταν πειραματικό, δεν υπήρχαν άλλα παιδιά μεταναστών, βέβαια αυτό δεν με πτώησε. Μια χαρά ήταν, δεν είχα κάποιο θέμα. Ουσιαστικά λειτουργήσε και λίγο, ξέρεις, από την ανάποδη, όντας για αρκετό καιρό μόνος ξένος, σε ξέραν όλοι. Δεν είχες τα συνήθιστα όνομα, τι να κάνουμε. Όταν ήμουν μικρότερη, ανάλογα με το ποιος θα με ρωτούσε και το περιβάλλον στο οποίο θα γίνονταν η συζήτηση και η ερώτηση, ίσως να είχα έναν ενδιασμό στο να πω ξεκάθαρα ότι είμαι από την Αλβανία, λίγο περισσότερο έκρινα ποιος είναι ο συνομιλητής μου. Ενώ πλέον έχω άλλη αυτοπεποίθηση, οπότε είμαι πολύ πιο ξεκάθαρη, είμαι από την Αλβανία. Και είναι μια ερώτηση που μου γίνεται συχνά και λόγω του ονόματος, από πού είμαι κτλ. Οπότε ναι, έχω καταγωγή από την Αλβανία. Γενικά είχα πολύ καλά παιδικά χρόνια, δεν είχα κάποιο παράπονο. Παρόλο που ήμουνα και παιδί μεταναστών και ήμουν από την Αλβανία, είχα αρκετούς φίλους από πολλές χώρες, και από την Αλβανία και Έλληνες και από την Αφρική και από τη Ρωσία, οπότε δεν είχα θέμα με αυτό. Μπήκα κατευθείαν στο σχολείο στην Ελλάδα, ναι. Είχα κάνει ήδη μια χρονιά δημοτικό στην Αλβανία, αλλά την επανέλαβα εδώ. Ξεκίνησα το δημοτικό από την αρχή. Μεγάλωσα στην Αργυρούπολη, οπότε μπορώ να πω ότι είμαι αρκετά τυχερή και γνώρισα άτομα εκεί, ντόπια, αλλά μετακομίσαμε αρκετές φορές μέσα στην Αργυρούπολη, κάπου νότια, πιο βόρεια, και πέρασα τα πρώτα 23 χρόνια της ζωής μου στην Αργυρούπολη. Και μετά μετακόμισα στο Λονδίνο το 2018 και από τότε μένω εκεί πέρα, τα τελευταία περίπου 7 χρόνια. Εγώ απέκτησα την ελληνική ηθαγένεια το 2011. Από τους πρώτους με την αλλαγή στον κώδικα ηθαγένειας το 2010. Ίσως έπαιξε ρόλο το γεγονός ότι ζούσα στην επαρχία, οπότε και η αίτηση έγινε στην επαρχία, η δήλωση, και ίσως ήταν μικρότερο το κομμάτι της γραφειοκρατίας σε σχέση με την πρωτεύουσα. Οπότε ήμουν από τους τυχερούς, θα έλεγα. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι εκείνη την ημέρα που νομίζω ήταν να παραλάβω την ταυτότητα, είχε έρθει ο μπαμπάς μου να με πάρει από το σχολείο, για να πάμε μέσα στο αστυνομικό τμήμα, να την παραλάβουμε, κάπως έτσι νομίζω ήταν η διαδικασία, και να επιστρέψω στο μάθημα. Οπότε γυρνώντας, θυμάμαι ότι είχα τη συζήτηση με τους συμμαθητές μου ότι έλειπα, ας πούμε, σε μια ώρα του μαθήματος που πήγα εκεί
Και επειδή τότε ήμασταν σε αυτή την ηλικία που άρχιζαν όλα τα παιδιά να βγάζουν ταυτότητα, μιλάω και για τα παιδιά ελληνικής καταγωγής, είναι αυτές οι τάξεις, αυτές οι ηλικίες, μου έκανε εντύπωση, τώρα μεγαλώνοντας μου κάνει εντύπωση, ότι εγώ τότε το θεώρησα πολύ αυτονόητο. Ότι δεν κατάλαβα, ή μάλλον, πώς να το πω, το θεώρησα πολύ αυτονόητο ότι όπως οι υπόλοιποι συμμαθητές μου που μεγαλώσαμε μαζί και ήμασταν μαζί στο σχολείο και παίζαμε και τα λοιπά και ζούσαμε όλοι μαζί, κάποια στιγμή στα 12, δεν ξέρω δεν θυμάμαι ακριβώς την ηλικία, παίρνουν την ταυτότητά τους, έτσι την πήρα και εγώ. Δεν ένιωθα ότι διαφέρω, παρότι από πίσω υπήρχε ένα τεράστιο κομμάτι, το οποίο μέχρι τότε το αντιμετώπιζαν οι γονείς μου με τη συνεχή ανανέωση της άδειας παραμονής, που εγώ, ίσως και λόγω ηλικίας, δεν είχα πολύ επαφή με όλο αυτό. Οπότε όταν πήρα την ταυτότητα μου φάνηκε αυτονόητο. Τώρα μεγαλώνοντας, εντάξει, καταλαβαίνω και μελετώντας και στο πανεπιστήμιο τις αλλαγές του κώδικα και τον νόμο που βγήκε αντισυνταγματικός και στη συνέχεια που ξαναψηφίστηκε μια παρόμοια διάταξη το 2015 και τώρα τα τελευταία χρόνια με την αλλαγή κυβέρνησης, τις αλλαγές στον κώδικα ηθαγένειας, τώρα καταλαβαίνω ότι μάλλον δεν ήταν τόσο αυτονόητο και δεν είναι τόσο αυτονόητο ούτε για τα παιδιά μεταναστευτικής καταγωγής, είτε για τη μια, είτε για τη δεύτερη γενιά και σίγουρα δεν είναι για την πρώτη γενιά. Ταλαιπωρήθηκα όσο θεωρώ και όλοι οι υπόλοιποι, δηλαδή δεν νομίζω να έχει πάρει κάποιος πολύ γρήγορα. Εμένα ουσιαστικά πήρε από το 2018 μέχρι το 2020. Ουσιαστικά 2 χρόνια ήμουνα στο περίμενα. Εννοείται ότι όλα τα χαρτιά ήταν εκεί από την πρώτη στιγμή, δεν έλειπε τίποτα. Απλά κλασικά γραφειοκρατία, αργοπορία, το οποίο όμως δημιουργεί προβλήματα τόσο σε επαγγελματικό, προσωπικό, συναισθηματικό, σε όλους τους τομείς που μπορεί κάποιος να σκεφτεί. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, μου είχε προταθεί 2 φορές να μεταβώ στη Γαλλία, στο Παρίσι για μια δουλειά και τις 2 φορές δεν μπορούσα να πάρω βίζα στη Γαλλία, καθώς η δουλειά απευθυνόταν σε Ευρωπαίους πολίτες και εγώ δεν ήμουν ακόμα Ευρωπαίος πολίτης. Και παρόλο που πήγα το απαραίτητο χαρτί για να γίνει επίσπευση, και μάλλον γι' αυτό την πήρα στα 2 χρόνια, πήρε 2 χρόνια. Η δουλειά δεν με περίμενε εμένα, βρήκαν κάποιον άλλον, εννοείται. Οπότε είναι ένα κλασικό παράδειγμα που νομίζω το έχει βρει οποιοδήποτε. Και εδώ θα μου πει κάποιος, θες την ελληνική ηθαγένεια να πας στο εξωτερικό και όχι να μείνεις στην Ελλάδα. Θα του πω, θέλω την ελληνική ηθαγένεια γιατί πρώτον το λέει ο νόμος. Και από εκεί και πέρα το που θα χτίσω εγώ το μέλλον μου και με ποιο τρόπο, it's on me. Δεν θα το αποφασίσει κανένας άλλος. Ελπίζω δηλαδή να το αποφασίσει κανένας άλλος, αλλά ναι. Δεν νομίζω ότι θα μπουν στη διαδικασία να την αποκτήσουν. Λίγο δυσκολεύονται και με τις εξετάσεις πολιτογράφησης, γιατί είναι και λίγο μεγαλύτερης ηλικίας και δυσκολεύονται και με το γραπτό λόγο στα ελληνικά. Παρά τις δυσκολίες, παρότι συμμετέχουν ενεργά όλα αυτά τα χρόνια στην ελληνική κοινωνία, στην ελληνική οικονομία, βρίσκονται κατά κάποιο τρόπο αποκλεισμένοι από αυτήν. Δεν είναι πολύ ωραίο, γιατί είναι ουσιαστικά σαν εσύ να έχεις κλείσει ένα κύκλο, ρε παιδί μου, τη ζωή σου και να προχωράς μπροστά και οι γονείς σου να παραμένουν εκεί, να έχουν συνεχόμενο έναν τοίχο που όσες φορές και να το χτυπάνε, να μην μπορούν να τον ξεπεράσουν. Βλέπεις ουσιαστικά τα προβλήματα που έχουν είτε με την ανανέωση των αδειών διαμονής, που ενδεχομένως θα βγουν λιγμένες περισσότερες, είτε με το ότι αρκετές φορές όσοι δεν έχουν την άδεια διαμονής δεν μπορούν να ταξιδέψουν στο εξωτερικό. Και όταν εννοώ εξωτερικό, δεν εννοώ να γυρίσουν στην Αλβανία, εννοώ να πάνε να επισκεφθούν κάποιον άλλον συγγενή σε κάποια άλλη ευρωπαϊκή χώρα ή να πάνε γιατί θέλουν επειδή να ξεσκάσουν και εκείνοι ένα ταξίδι αναψυχής, δικαίωμά τους στην τελική. Είναι ουσιαστικά εγκλωβισμένοι μεταξύ 2 χωρών. Και αυτό δεν πάει πουθενά. Δηλαδή, όσο και ανανεώνουν τις άδειες διαμονής, στην τελική θα μένουν πάντα οι ξένοι. Οπότε σίγουρα επηρεάζει, ρε παιδί μου, είτε εμφανέστατα είτε στο εσωτερικό κάποιον θα τον επηρεάσει. Το να βλέπει τους γονείς του να είναι σε αυτή τη στάση μόνιμα και να μην μπορεί να βοηθήσει. Μεγαλώνοντας, η έννοια του ανήκειν και της ταυτότητας ήταν κάτι το οποίο σκεφτόμουν, όχι πολύ έντονα, αλλά υπήρχαν συζητήσεις συνέχεια και με τους δικούς μου και με τους φίλους μου ότι κοίτα εντάξει είσαι Αλβανός, αλλά ζεις στην Ελλάδα, έχεις γεννηθεί στην Ελλάδα, τι νιώθεις. Έμαθα αρκετά αργά ότι είμαι δεύτερη γενιά μετανάστης. Δεν το έμαθα στο δημοτικό του στο γυμνάσιο, προς το λίγο και μετά. Οπότε, ίσως όταν ήμουν στο λίγο και στο πανεπιστήμιο ειδικά, ήταν κάτι το οποίο
ασχολήθηκα πιο πολύ και βιωματικά και ερευνητικά, γιατί ήταν κάτι με το οποίο ασχολήθηκα και στο γεωγραφία, στο τμήμα μου. Κοίτα, εγώ αυτοπροσδιορίζομαι ως Αλβανός και Έλληνας. Ή Έλληνας-Αλβανός. Δεν θα βάλω πρώτο κάποιο από τα δύο. Και τα δύο το ίδιο. Εντάξει, έχουμε πάρει πρόσφατα την ελληνική ηθαγένεια. Είναι κάτι το οποίο αποκτήσαμε και εγώ και ο αδελφός μου. Ίδια ιστορία ακριβώς, απλά 3 χρόνια μικρότερος. Δεν υπήρχε κάποια τεράστια διαφορά. Απλά αποκτήσαμε ένα δικαίωμα το οποίο είναι το εκλογικό και αποκτήσαμε και μια υποχρέωση η οποία είναι η στρατιωτική θητεία επειδή είμαστε άνδρες. Οπότε ναι, αυτό δεν είναι κάτι wow. Όταν με ρωτήσει κάποιος επειδή θα πω ότι είμαι από τον Πειραιά. Δηλαδή είναι το κλασικό είτε στην Ελλάδα, είτε στην Αλβανία, είτε στο εξωτερικό. Από εκεί και πέρα, ναι, επειδή μου θα συστηθώ, οπότε θα μου πούν γιατί Ένρη, είτε είμαι από την Αλβανία. Δηλαδή δεν θα βρίσκα κάποιο άλλο πρόσχημα, ούτε θα χρησιμοποιούσα το ελληνικό. Κάποιες φορές, επειδή μου θέλουν να μου φωνάξουν Ερίκο ή Ανρί στα γαλλικά, το απέφευγα επί τόπου, τους έλεγα όχι, είναι Ένρη. Το θέμα της ταυτότητας δεν το είχα σκεφτεί πολύ εκτενώς μέχρι πρόσφατα, μέχρι πριν από 1 χρόνο, ας πούμε, που βρέθηκα στο Εράσμους στη Γερμανία, που εκεί κάπως διήστηκαν οι ταυτότητες μου, γιατί με ρώταγε κόσμος πού είσαι και έπρεπε να τους πω ότι έχω έρθει από την Ελλάδα και μου λέγανε «Α, είσαι στην Ελλάδα». Που δεν είμαι. Είμαι από την Αλβανία, δεν είμαι από την Ελλάδα, αλλά σπουδάζω στην Ελλάδα. Οπότε άρχισα να στείνομαι κάπως έτσι, ότι ναι, σπουδάζω στην Ελλάδα, μένω στην Ελλάδα μόνιμα, αλλά είμαι από την Αλβανία. Και κάπου εκεί το έκανα πιο πολύ embrace αυτό, ότι έχω μια ταυτότητα, δεν έχω μόνο την Ελλάδα, που στην Ελλάδα μόνο αυτό έλεγε, κανείς δεν ρωτάει κάτι παραπάνω. Ενώ στη Γερμανία που έχουν πολύ μεταναστευτικό background, ο κόσμος τουλάχιστον που έχει πάει τώρα, υπήρχε πολύ και υπήρχαν πολλές ερωτήσεις γύρω από αυτό. Εκεί άρχισα να το ψάχνω λίγο παραπάνω κι εγώ. Αυτοπροσδιορίζομαι ως Αλβανίδα που ζει στην Ελλάδα. Ουσιαστικά είχα διαβάσει ένα απόσπασμα από μια συνέντευξη της Κατερίνα Γόγου, η οποία λέει ότι οι ρίζες είναι για να βγάζουμε κλαδιά και όχι να μένουμε σε αυτές. Το οποίο όσο μεγαλώνω με αντικατοπτρίζει πάρα πολύ και το νιώθω πάρα πολύ σαν δικό μου κτήμα. Και θέλω να είμαι αυτό κάποια στιγμή στο μέλλον. Γι' αυτό και δεν με νοιάζει το που θα μείνω, για πόσο καιρό θα μείνω εκεί. Αρκεί να μπορέσω να χτίσω κάτι έτσι δικό μου και να διατηρήσω αυτό που μένα με κάνει μοναδική. Και αυτό είναι ότι έχω το διπλό background, την Αλβανία και την Ελλάδα. Περίπου μέχρι τα 18 έλεγα κυρίως ότι είμαι Ελληνίδα. Ίσως και λίγο μετά όταν μπήκα στη σχολή. Θα έλεγα ότι πρώτα με βοήθησε το ότι γνώρισα άτομα από παντού στην Ελλάδα όταν πήγα στη σχολή, σε αντίθεση με όταν μεγάλωνα στην Αργυρούπολη, που όλα τα άτομα ήταν από τη γυάλα της Αργυρούπολης. Ελληνικό, Άλυμος, Ηλιούπολη, τέλος πάντων. Και με βοήθησε στο να συνειδητοποιήσω εγώ ποια είμαι στο ευρύτερο κομμάτι της ταυτότητάς μου, όχι μόνο στο εθνοτικό. Σίγουρα μετά όταν πήγα Εράσμους, όπως είπα πριν, που συνειδητοποίησα λίγο περισσότερο τα κοινά χαρακτηριστικά που είχα με άλλα Έλληνα, τα οποία γνώρισα εκεί πέρα στο Εράσμους και με έκανε να νιώσω άνετα ως Ελληνίδα. Ωστόσο, επιστρέφοντας μετά στην Ελλάδα, συνέχισα να νιώθω πολύ συχνά σαν εξωγήινος ή να νιώθω ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι είμαι λίγο μόνιμα in between. Οπότε άρχισα να λέω, και θα έλεγα ότι το πρώτο κομμάτι που βοήθησε στο να αρχίζω να λέω ότι είμαι και Αλβανίδα, είναι το ότι γνώρισα πιο πολλά άτομα με μια πιο έντονη πολιτική ταυτότητα. Αυτό πρώτα με έκανε να νιώσω πιο άνετα. Και μετά σίγουρα το ότι πήγα Λονδίνο, που είναι μια πόλη μεταναστών, και νιώθεις ότι χάνεσαι στα 9 εκατομμύρια άτομα του Λονδίνου. Άλλη σκέψη που μου δημιουργήθηκε ήταν ότι ήταν αυτό που το είδα και στο συνέδριο, ότι η έννοια του Γκρέκο, δεν ξέρω πώς ονομάζεται, Έλληνο-Αλβανός, Αλβανο-Έλληνας, το οποίο δεν το είχα πολύ εγώ στο μυαλό μου. Δεν το είχα ότι υπάρχει κάτι σαν τέτοιο, σαν έννοια. Μου το είπε στη συνέντευξη, το θυμάμαι. Και αυτό μου έχει μείνει, ότι μπορώ να λέω επίσημα ότι είμαι και από τα δύο. Από τις δύο χώρες. Εγώ σου είπα στην αρχή, με ρώτησες, το θυμάμαι, τι νιώθεις παραπάνω από τα δύο, Έλληνας ή Αλβανός. Και εγώ σου είπα και τα δύο, όπως σου είπα και τώρα. Γιατί όντως νιώθω και τα δύο. Σου μιλάω στα ελληνικά, αλλά έχω ιστορία από την Αλβανία. Δεν είναι ότι πετάω μια χώρα εκτός από τις δύο.
Δεν το σκέφτομαι μονόπλευρα. Οπότε ναι. Αυτή ήταν ένας προβληματισμός ωραίος, ότι μπορώ να λέω ότι είμαι Ελληνοαλβανός, ότι υπάρχει αυτή η λέξη τουλάχιστον σε εμάς, στην κοινότητά μας. Οπότε, ναι. Το βιώνω σαν διπλή ταυτότητα. Υπάρχουν περιστάσεις που υπερισχύει το έναν αντί του άλλου. Ας πούμε, στη σχολή, στο επαγγελματικό κομμάτι, υπερισχύει η ελληνικότητα, γιατί αυτό έχω μάθει, πάνω σε αυτό έχω εκπαιδευτεί. Από την άλλη, στα πιο κοινωνικά, οικογενειακά, υπερισχύει η αλβανικότητα. Κρατάμε κάποιες παραδόσεις δικές μας, κάποιες γιορτές, πολύ παγανιστικές αλβανικές, αλλά ας πούμε εκεί χαίρομαι. Έχουμε Dita Neveres, το κάνουμε κάθε χρόνο και το χαίρομαι πάρα πολύ που το κάνουμε ακόμα κάθε χρόνο.